Καλησπέρα από εδώ, Theo White και ο John Black σας παρουσιάζουν ένα καινούριο βίντεο. Και ποιο είναι αυτό το βίντεο, θα μου πείτε? Ping Pong! Θα διαγωνιστούμε αντίπαλοι και γράψαν σχόλια στο τέλος ποιος θα νικήσει. Θα δείτε ποιος θα νικήσει. Λοιπόν, αρχίζει το match, ελπίζω να το απολαύσετε. Ωραία. Τελικά ποιος κέρδισε? Πείτε μας στα σχόλια.